Hello! Καλώς ήρθατε στο πρώτο επεισόδιο του podcast στο όνομα της τέχνης. Μαζί θα ξεθάψουμε τις πιο σκοτεινές και συναρπαστικές ιστορίες από τον κόσμο της τέχνης. Σήμερα θα βουτήξουμε στην απίστευτη ζωή και τις τολμηρές απάτες ενός ανθρώπου που κατάφερε να ξεγελάσει τον ελιτίστικο κόσμο της τέχνης για δεκαετίες, με ένα και μόνο σύμμαχο, το πινέλο του. Κυρίες και κύριοι, ετοιμαστείτε να γνωρίσετε τον Wolfgang Beltraki, τον ζωγράφο που έγινε ο εφιάλτης των συλλεκτών και των ιστορικών τέχνης. Μια ιστορία που αποδεικνύει πως η τέχνη είναι ικανή να κάνει το κακό να θριαμβεύσει στο τέλος και να δημιουργήσει βίλεν που περπατούν ανάμεσά μας. Συχνά πυκνά ακούμε για ιστορίες έργων τέχνης, τα οποία θεωρούνταν χαμένα ή κατεστραμμένα για χρόνια και ξαφνικά έκαναν την εμφάνισή τους. Η αγορά εκπλήσεται και ο πολιτής γίνεται από τη μια στιγμή στην άλλη πλούσιος ή έστω πλουσιότερος. Αυτό ακριβώς ήταν το δέλεαρ που έκανε τον Μπελτράκη και τη σύζυγό του Χέλεν να υφάνουν μια καλωστημένη απάτη. Αλλά ποιος ήταν ο Μπελτράκη? Γεννήθηκε το 1951 στη Γερμανία. Ο πατέρας του ήταν ζωγράφος εκκλησιών και ο Μπελτράκη από μικρός έμαθε να χειρίζεται πινέλα και χρώματα. Η διαφορά τους, εκείνος δεν ήθελε να ζωγραφίζει αγίους, αλλά αριστουργήματα που δεν υπήρχαν ή καλύτερα που θα μπορούσαν να υπάρχουν. Δεν ζωγράφιζε έναν υπάρχον Πικάσο ή έναν αυθεντικό Έρνστ. Δεν ήταν ένας απλός πλαστογράφος. Ήταν ένας ταλαντούχος ζωγράφος με εκπληκτική ικανότητα να μιμείται το στυλ μεγάλων δασκάλων του 20ου αιώνα. Έτσι, δημιούργησε χαμένα έργα πίνακες που πιθανώς να είχε ζωγραφίσει ένας καλλιτέχνης με το δικό του στυλ, τα χρώματα, τις πιναλιές και τις θεματολογίες. Χρησιμοποιούσε αυθεντικά υλικά της εποχής, ακόμα και παλιούς καμβάδες από παζάρια και αντικερί. Έφτιαχνε ειδικές πατίνες για να δημιουργήσει την αίσθηση του χρόνου και μάλιστα σε κάποιες περιπτώσεις χρησιμοποιούσε παλιές ετικέτες από γκαλερί για να ενισχύσει την ιστορία των έργων. Όμως η ιδιοφυΐα του δεν σταματούσε εκεί. Η λεπτομέρεια που έκανε την απάτη του τόσο επιτυχημένη ήταν η δημιουργία ενός ολόκληρου μύθου γύρω από κάθε πλαστό έργο. Για να τελειοποιήσει την απάτη συνεργάστηκε με τη σύζυγό του Χέλεν. Μαζί έστησαν μια ιστορία. Οι πίνακες δήθεν προέρχονταν από τη συλλογή Φλεχτέιμ, ενός πραγματικού Εβραίου εμπόρου τέχνης που διέφυγε από τους Ναζί. Κανείς δεν μπορούσε να το αμφισβητήσει και όλοι ήθελαν να πιστέψουν ότι είχαν ανακαλύψει ένα χαμένο θησαυρό. Η Χέλεν υποδιόταν την κληρονόμου μιας τεράστιας συλλογής έργων τέχνης που είχαν διασωθεί από το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Αυτή η ιστορία, αν και εντελώς κατασκευασμένη, έδινε στα πλαστά έργα ένα πέπλο μυστηρίου και αυθεντικότητας. Η απάτη τους διήρκησε για περίπου 4 δεκαετίες. Ο Μπελτράκη πούλησε περισσότερα από 40 πλαστά έργα, αποκομίζοντας δεκάδες εκατομμύρια ευρώ. Μουσεία, συλλέκτες και οίκοι εξαπατήθηκαν. Και το καλύτερο, ή μάλλον το χειρότερο, πολλοί ειδικοί επένησαν τα έργα του, λέγοντας ότι ήταν από τα πιο όμορφα και πρωτότυπα που είχαν δει από εκείνους τους καλλιτέχνες. Η πτώση του άρχισε το 2010, όταν ένα από τα έργα που είχε πουλήσει εξετάστηκε με σύγχρονες επιστημονικές μεθόδους. Η ανάλυση αποκάλυψε την παρουσία ενός λευκού χρώματος τιτανίου, ενός υλικού που δεν είχε χρησιμοποιηθεί στην εποχή που υποτίθεται ότι δημιουργήθηκε ο πίνακας. Αυτό ήταν η αρχή του τέλους. Η αποκάλυψη προκάλεσε σοκ στον κόσμο της τέχνης. Ένα κύμα αμφισβήτησης σάρωσε τις συλλογές και τις γκαλερί. Πίνακες που θεωρούνταν αριστουργήματα βρέθηκαν να είναι επιδέξεις από μιμήσεις. Η ζημιά στην αξιοπιστία της αγοράς τέχνης ήταν τεράστια.
Κατά τη διάρκεια της δίκης του, ο Μπελτράκη δεν έδειξε ίχνος ματαμέλειας. Αντίθετα, φάνηκε να απολαμβάνει την αναταραχή που είχε προκαλέσει. Υποστήριξε ότι είχε απλώς συμπληρώσει τα κενά στην ιστορία της τέχνης, δημιουργώντας έργα που οι ίδιοι καλλιτέχνες θα μπορούσαν να είχαν ζωγραφίσει. Μάλιστα, σε κάποιες περιπτώσεις ισχυρίστηκε ότι οι πλαστοί πίνακες του ήταν καλύτεροι από τα αυθεντικά έργα κάποιων καλλιτεχνών. Το 2011 ο Μπελτράκη καταδικάστηκε σε 6 χρόνια φυλάκισης, αλλά εξέτησε μόνο 3,5. Η Χέλεν, αν και είχε συνεργαστεί μαζί του στην απάτη, επειδή είχε παίξει ένα πολύ πιο διακριτικό ρόλο, η ποινή της ήταν αρκετά μικρότερη. Η ιστορία τους είναι μια συναρπαστική μελέτη περίπτωσης για την ευπιστία, την απληστία και την υποκειμενικότητα της αξίας στην τέχνη. Όμως δεν σταματά εδώ. Μετά τη φυλακή, ο Μπελτράκη έγινε διάσημος καλλιτέχνης. Ζωγραφίζει πλέον με το δικό του όνομα και πουλάει έργα του σε συλλέκτες που θέλουν τον καλύτερο πλαστογράφο του κόσμου. Έχει γράψει βιβλία, έχει δώσει συνεντεύξεις και έγινε ντοκιμαντέρ. Κάποιοι τον βλέπουν σαν έναν αντιήρωα, έναν επαναστάτη της τέχνης. Άλλοι απλά σαν έναν πολύ έξυπνο απατεώνα. Τα ερωτήματα όμως παραμένουν. Ήταν ο Μπελτράκη ένας απατεώνας ή ένας ιδιοφυής καλλιτέχνης που εξέθεσε τις αδυναμίες του κόσμου της τέχνης? Γιατί τελικά τι είναι αυτό που κάνει ένα έργο τέχνης πολύτιμο? Η υπογραφή ή το ίδιο το έργο? Ίσως το παράδειγμα αυτού του καλλιτέχνη, όπως και πολλών άλλων σε αυτή τη σειρά, αποδεικνύει πως στην τέχνη όλα επιτρέπονται, ή σωστότερα, πως η τέχνη όλα τα επιτρέπει. Και τελικά, ποιος ήταν ο πραγματικός απατεώνας σε αυτή την ιστορία? Ο Μπελτράκη που εξαπάτησε τον κόσμο της τέχνης, ή ο ίδιος ο κόσμος της τέχνης που ήταν τόσο πρόθυμος να πιστέψει στην ύπαρξη χαμένων αριστουργημάτων? Εσείς τι πιστεύετε? Γράψτε μου στο σχόλιο. Αν σας άρεσε αυτό το επεισόδιο, κάντε follow, like και subscribe. Και μείνετε συντονισμένοι για ακόμα πιο συγκλονιστικές ιστορίες. Εκεί που η τέχνη συναντά την παράνοια.